σας κάποιο το Greek Troller και σήμερα είναι εδώ δύο φίλοι μου εκτός του Γιώργου που είναι άρρωστος. Γεια σας. Γεια σας. Ναι, ένας πονάει. Είχε προηγούμενα. Ναι, υπήρξαν κάποιες διαφωνίες με ρόπαλα. Σήμερα θα κάνουμε πίστες με WWE. Υπάρχει. Ναι. Σπαντέου. Ωραίο. Το είπε και εγώ. Ειλικρινά και να Jack είναι ωραίο. Sept. Να μάθω. Πρέπει να μιλάω καθένα για τον εαυτό του, παιδιά. Ειλικρινά και να είναι ωραίο, εγώ πονάω τώρα. Δεν ξέρω. Παπα το γεράκι, τον κόλλο, γερ, μ' άρεσε, έτσι. Και εκτά, πατάς απλά τον ζήτα και... Πού είδες? Τον έπιασα! Τι είναι αυτό? Ουρα! Μαλακά. 69. 69 του κάνουμε του Πανάγια 69. Πάμε για άλλη. Δεν μ' άρεσε, δεν μ' άρεσε. Επόμενη. Δες το γέρο! Μαλακά του γάμισε. Τι κάνει? Ου. Και καλά τραπέζια και έτσι. Το ξαναπέτυχα. Για να μισό κολλό γέρο. Πω του γάμισε. Τι πρέπει να κάνεις? Δεν ξέρω. Αλλά πρέπει να πιάσω το γέρο, είμαι σίγουρος. Ο Κοίτα γέρος πώς μπήκε έπεσε. ανάμεσα στο λάδι. Δεν ξέρω. Μου φέρει να κατηθείς. Μήπως πρέπει να πάμε σε άλλη πίστα. Πες. Σωστό κι αυτό. Μίλα μας για εσένα, κόφι. Το ξέρω. Ευχαριστώ τι φέρει. Λοιπόν, το όνομα μου είναι Κόφι. Του πιάμε τα γόδια ωραία. Μ' αρέσει να μλανίζομαι. Ω, κατουλάκι. Το μίλησε. Που λέει, τι κάνεις? Του την έχω πιάσει για τα καλά. Δεν την αφήνω. Μην την αφήσεις. Και τι θέλει. Πρέπει να παίζουμε. Κρατά κι άλλο. Θα τα αντέξω. Δεν σχίζεται έτσι απλά, θα τα αντέξω. Κι άμα αρχίσεις. Κι άμα αρχίσω. Από το σπίτι σου. Πες τι έχεις που κάνει και βγάζει πιστόλι. Επόμενη πίστα. Τι πίστες στο Smackdown Spear. Είναι μια από τις πιο ωραίες πίστες. Κοίταξε. Μπαίνει μέσα ο γέρος. Τον πετάει το κανόνι. Αχα. Βασικά πρέπει να μπω καλύτερα. Πέτα μας. Ω, μαλάκα, πώς είπες έτσι. Victory! Πρώτη. Λοιπόν, Smackdown 6-6. Να το πιάσω. Δεν πιάσα. Oh no. Το γύρισε! Οι άλλοι τρώνε καρπούζι. Τρώνε καρπούζι, το βάζει στο μήνυμα απλά. Little Billy Bean. Μάλιστα. Οκ. Συνέσω να Πιάστον! Να πιάσω. Θα του πάρω πίπα. Τι κάνω? Έριξα τον τύπο. Αυτό δεν είναι η καλύτερη μέρα της ζωής μου. Τι κάνω? Go Shug. Swag. Come on. What? What the fuck, ξέχασε ένα άλλο φίλε. Επόμενη πίστα. Μπαμπά, τι θα κάνουμε. Μας θυμίζει τον Ηλία. Τι κάνει? Λάθος κάτω. Έπεσα πάνω σε ένα κασιτό. Συγχαρητήρια. Πρέπει να μπει τώρα μετά. Όχι πάλι. Να πάρει. Επόμενη. Ο G. Martin είναι αυτός. Μπράβο G. Martin. Για λόγω μου και όπως θέλουμε. Λοιπόν, κοιτάξτε αυτό. Τον Άι Βασίλη. Όχι, αυτό είναι πιο Αυτό είναι πιο κάτω. Ίδιος ο Μάρκ Χένρι. Τι είναι? Νομίζω πρέπει να πάρουμε κάποιον πιο λεπτό ώστε να τον πετάξει πιο ψηλά. Το γέρο. Ίδιος ο Μάρκ Χένρι. Μαλάκα το δαχτυλά. Έλα εδώ μου η καριούλα. Τι είπε έκανε ακριβώς? Νομίζω ότι κατέστρεψα αυτή την τζούλα. Αλλά ναι. Την κατέστησε ρε. Ωπα, sorry. Τι έπασε ο Μαρία. Κάτι. Έτσι σε. Αυτό έπρεπε. Και μετά για την άλλη με το καρπούζι. Ladder match. What is that? Η ζώνη είναι δική μου, αλήθεια. Δεν πήρα. Πρέπει να πεις πάνω σε εκείνο. Δεν πήρα. Ding. Ας περιμένω να πεις πάνω του. Δεν ξέρω, εγώ είμαι πάνω σε κάτι γυαλιά. Νομίζω ότι απλά θα πίσω. Δεν πέφτει. Έλα. Όχι, sorry μου. Έλα, ένας κοιλιακός είναι. Και ένα. Και δύο. Και έχεις. Λοιπόν, στην τύχη με κλειστά τα μάτια. Πάλι κατά το βιντεογραφείο. Μαλάκα. Γεια σου Γίγονα! Μαλάκα φάει ψωλή πάει.
Καταραμένα Μαλάκα, Oh, fuck! Αυτό πώς έγινε. Θα υψόλα. Έλα! Πώς έχουν πέσει εδώ. Και εσύ έκανε τέτοιο βίντεο. Ναι ρε φίλε, προβλέμει. Με κλειστά μάτια. Ναι, κλειστά είναι. Παιδιά, λέω εγώ χαμό, έγινε διαφωνία. Εννοώ, δεν το είδα. Τι είναι. Οπότε σας λέει με κλειστά τα μάτια με ανοιχτά. Κοίτα, αυτό έχει κάνει double suplex. Τι πρέπει να κάνεις. Κοίτα το κεφάλι σου. Δεν ξέρω αυτό μάλλον. Πάμε σε επόμενη πίστα με ανοιχτά μάτια. Χοντρός. Τι κάνει χοντρός. Έλα τώρα εσύ να Ο μου. μαλάκα τον βιάζει. Καλά που του πιάσα το κεφάλι. Κι άλλο κοντρό. Εν τω μεταξύ δεν το κρατάει καν. Και εσύ κοντρό παιδάκι. Ναι, πέρα. η μαμά μου έλεγε να τρώω την τελευταία μπουκιά για την δύναμή μου. Αλλά τελικά αυτό με πάχυνε. Μαλάκα που πάει. Η κυρία μου. Ξέρετε τι μαλάκα πάει. Φράκα. It's stuck. Πάμε σε μία με πολλά αστέρια. Έτσι που έχει κοντά. Μία δεν πρέπει με 5. Τι κάνω! Τι κάνω! Μαλάκα. Πόσο Το σοκολατούμπα. πουλί του κάνω στο μαλάκα. Το πουλί του. Μαλάκα. Πού την ξέρω. Μαλάκα. Όχι, Όχι. είναι άστεγο. Τι κάνω! Εκατέβαια! Δεν είμαστε αυτά. Αυτό μας είναι το απολάγει. Το πόδι του! Το βλέπω και πονάω πιο πολύ και εγώ δεν πιάσα αρχίδια. Το καημένο. Τον άστεγο. Μαλάκα το κεφάλι Στα πόδια Φάντασες. και βρωμάγανε. Άλλη μία. Ούτε ευνογισμένος δεν μπορεί να είναι. Έχει πάθει. Μαλάκα τι κάνω. Θα σε πάνω! Παιδιά, εγώ πάω να καθορίσω. Παιδιά σκέδες. Ω πάλι! Τσιμπουκάκι. Τσιμπουκί. Πώς θα πάω εγώ. Ενώ λεπτό σιγή για το Facebook. Τι να απαντήσω. Δεν απαντήσεις εσύ. Σαν τέτοια μου, εγώ θα απαντήσω. Welcome to my brand new Everyone- website. Ναι. Ό,τι του και του τσίψα. Πώς θα είμαστε από 7. Ω μπα. Ω Βίκτορη. Όχι, πώς και έτσι. Τι εννοείς. Άμα τον βάλει θα το ξανακάνει, δεν θα το κάνει. Ω, ένας χοντρός, αυτό πρέπει να είναι καλή πίστα. Μ' άρεσε αυτό. Μου πιάνει το πουλί. Ω, πώς έγινε αυτό. Μου φακία, θα πέσω πάλι. Ω, έσπασα το τραπέζι, αυτό ήταν ωραίο. Να πάρει, χοντρός δεν πιάνει τίποτα. Άμα σας θυμίζει και εσάς το Mark Henry, γράψτε το στο σχόλιο. Fuck, έπεσα με την κοιλιά. Δεν έκανα bounce. Μην bounce. Bounce. Πάει Βασίλη, θα παίξει SmackDown. What are you doing? Αυτό κάνει πάντα πριν σας φέρει τα δώρα. Γεια σας, Οπότε άμα είμαι ξανά εδώ. Οπότε άμα δεν σας Wow! άμα δεν σας Oh, my God! άμα βρείτε πουθενά αίματα στο δώρο σας, Μπορεί να θα τους σας βάσω, στείλω. δεν ξέρω. Μπορεί να είναι από το Και διάλογο. άλλες αυτό έχει 5. Ποιο? Τώρα μπήκαμε τον παππούλι. Παππούλης. Όχι, μην παίρνεις να παιχνίδια για τον μπάλα παίζεις. Δεν ξέρω. Έπεσα πάνω σε ένα νανά. Αυτή η πίστα θεωρείται SmackDown! Μαλάκα, τι SmackDown. αυτό, μαλάκα. Ένα σπαθί στο καθούμενο στο καβάλο. Το κάνεις. Αυτό SmackDown. Πού το είδες το πεντάστερο εσύ? Κάτω. Εντάξει, σχεδόν 5. Να το. Είναι ο πέντε, ναι. John Boy. Θα Μην πάρουμε Όχι, πάρε αυτόν. αυτόν. Ναι, Σε μέσα σε ένα μπαγκόνι. Είμαι ο Ινδιάνα Τζον. την καμάτη πίστα. Πιστεύω ότι πρέπει να πόνες. Δεν μπορώ να το πιάσω τώρα, λέει. Έλα εδώ. Δεν πιάσα. Πώς γίνεται να τον πιάσω τα γόνατα. Απλά πατάς στο space. Ναι, εδώ στην πραγματικότητα. Να, και τα δύο αυτά μου πέντε. Ωραία. Θα πάρουμε τη χοντρή και τα ψώνια. Τη γιαγιά του κέικ, όσοι την ξέρετε. Εγώ είμαι ο γιος του κέικ. Χοντρή κόλλησε. Εγώ είμαι ο γιος του κέικ. Α, νομίζω ξέρω ποιον κάτι πρέπει να πάρουμε. Εγώ είμαι ο γιος του κέικ. Είμαι ο κόφι. Ναι, κόφι. Ω, Bose Slam. Ένα Ο κεντρικός είναι ο Merenda Cake. Εγώ είμαι ο κόφι ρε, τι λες. Εγώ θα είμαι ο Merenda. Εντάξει, παιδιά, τι διαφωνείς με αυτό. Ο μαλάκα του πήγε Ah! και έκανε τον κόλλο. Ο μαλάκα δεν. Victory!
το κάνεις. Το βίντεο τώρα θα τελειώσει, ήταν αφιέρωμα στο WWE. Γιατί Μέχρι την Γιατί- επόμενη φορά. Ναι, καλά, θα τελειώσει. Γεια σας!